Ασπρόμαυρες εικόνες κάποιων άλλων εποχών, τότε που ακόμη τα σκαριά σχεδιάζονταν στο χώμα, τότε που για την καθέλκυση του σκάφους χρησιμοποιούσαν το χειροκίνητο εργάτη, τότε που όταν τέλειωνε ένα ξύλινο σκαρί και έβαινε στη θάλασσα ήταν η αφορμή για γιορτή σε όλο το νησί. Τα χρόνια μπορεί να πέρασαν. Καπεταναίοι, καραβομαραγκοί και καΐκια έκαναν τον κύκλο τους. Τα χνάρια που άφησαν πίσω τους όμως παραμένουν ζωντανά. Κοιμήλια της ναυτοσύνης μας που στολίζουν τα ναυτικά μουσεία σε όλη την Ελλάδα. Από τις Κυκλάδες μέχρι τα Δωδεκάνησα, νησιά σμαράγδια του Αιγαίου με πανάρχαια ναυτική παράδοση. Η ναυτική ιστορία του τόπου μας φυλάσσεται σαν θησαυρός στις προθήκες των ναυτικών μας μουσείων, στην Άνδρο, στη Μήλο, τη Σαντορίνη. Στο Ναυτικό Μουσείο Αιγαίου που βρίσκεται στη Μύκονο εκτίθενται κοιμήλια, χειρόγραφα και σπάνια αντικείμενα που διασώθηκαν και ξεδιπλώνουν με τον πιο γλαφυρό τρόπο στους επισκέπτες τους μια κληρονομιά χιλιάδων ετών. Σκοπός του μουσείου είναι η διατήρηση, προβολή και μελέτη της ελληνικής ναυτικής ιστορίας και παράδοσης και ειδικότερα η εξέλιξη και δραστηριότητα του εμπορικού πλοίου, κυρίως στο χώρο του Αιγαίου. Στα εκθέματα του μουσείου περιλαμβάνονται ομοιώματα πλοίων από την προμινοϊκή περίοδο μέχρι τις αρχές του 20ου αιώνα, ιστορικά ναυτιλιακά έγγραφα, σπάνια χαρακτικά και χάρτες, αρχαία αντικείμενα, ναυτικά όργανα, εξαρτήματα και εργαλεία, νομίσματα με ναυτικά θέματα από τον 5ο αιώνα π.Χ. έως τον 5ο αιώνα μετά Χριστό και στον κήπο βρίσκεται ο παλαιός μηχανισμός του φάρου Αρμενιστής της Μυκόνου. Τα δύο ζωντανά εκθέματα του μουσείου όμως είναι το εκπληκτικής ομορφιάς εστιοφόρο πέραμα Ευαγγελίστρια και το καλωδιακό ατμόπλοιο Θαλής Μιλίσιος, τα οποία διασώθηκαν και συντηρήθηκαν. Το πανέμορφο παραδοσιακό σκαρί Ευαγγελίστρια βρίσκεται ελιμενισμένο στο παλιό λιμάνι της Μυκόνου και λειτουργεί ως πλωτό μουσείο ανοιχτό στους επισκέπτες. Στα Δωδεκάνησα η ιδιαίτερη θέση κατέχει το Ναυτικό Μουσείο της Καλύμνου, εκεί που ζωντανεύει η ξεχωριστή ιστορία του νησιού στη Σπογγαλία και η μοναδική παράδοσή του στην κατασκευή ξύλινων σπογγαλιευτικών. Το Ναυτικό μας Μουσείο στεγάζει κοιμήλια της Σφουγγαροσύνης. Είναι δωρεές των ίδιων των Σφουγγαράδων, τα άγγιξαν, τα βίωσαν, πάνω σε αυτά κοιμήθηκαν, πάνω σε αυτά πέθαναν μέσα στα σκάφαντρα. Παρουσιάζει μια ιδιαιτερότητα, συγκινησιακή φόρτιση και είναι βέβαια η ιστορία του τόπου μας. Από τη στιγμή που το νησί έριξε τις δυνάμεις του στην ναυτοσύνη και στην Σπογγαλία, δημιουργήθηκε μια σειρά μαστόρων, οι οποίοι ήρθαν και από άλλα νησιά. Από την Σύμη, από την Κύπρο και ντόπιοι, οι οποίοι μαθήτευσαν σε αυτούς και σιγά σιγά δημιουργήθηκε μια γενιά άξιων μαστόρων που ασχολήθηκαν με παραδοσιακά σκαριά. Και έτσι προσαρμόστηκαν περισσότερο στις γυαλάδικες βάρκες που ψάραβαν με το σκαντάλι και με τη ρεβέρα το σφουγγάρι και με το καμάκι και αργότερα σε μικρά τριχαντήρια και αχταρμαέλια για να μπορούν να έχουν τα πληρώματά τους μεγαλύτερες συνθέσεις σπογγαράδων και αργότερα οι περίφημοι αχταρμάδες, οι οποίοι ήταν και το κλασικό σκαρί, πάνω στο οποίο στηρίχτηκε και η Σπογγαλία. Η κατασκευαστική δραστηριότητα έχει φτάσει μέχρι το 1980 περίπου. Εκεί οι Σπογγαλείς με το να ρωσίσει το σφουγγάρι άλλαξαν το επάγγελμά τους. Χρειάστηκαν πλεούμενα ανοιχτού πελάγους για να ψαρέψουν ξυφίες και τόνους. Οπότε η ναυπηγική τέχνη πια πήρε μια άλλη μορφή. Έφτιαξαν τρεχαντήρια γεωπελαγίτικου στυλ, τα οποία ήταν και γρήγορα και ευέλικτα και ψάρευαν τις ακτές του ελλαδικού χώρου. Στο νησί σταμάτησαν να κατασκευάζονται σπογγαλιευτικά. Τα καρνάγια παρέμειναν στη θέση τους, αλλά η δραστηριότητά τους άλλαξε. Περιορίστηκε κυρίως στη συντήρηση, την επισκευή και την ανακατασκευή.
Πρέπει όμως να υπάρχει μέριμνα. Αυτοί οι άνθρωποι που ξέρουν την τέχνη να στηριχτούν. Πώς? Δίνοντας την ευκαιρία να δημιουργήσουν ομάδες συμπολιτών μας. Πώς γίνεται ένα σεμινάριο, παραδείγματος χάρη, να οργανωθεί μια ομάδα πολιτών από κάθε νησί που θέλουν να μάθουν την τέχνη, δίπλα στους παλιούς μαστόρους, να επιδοτηθούν αυτά τα προγράμματα. Γιατί δεν μπορεί ο άλλος να είναι μόνο για σπορ, και να φτιαχτούν παραδοσιακά σκαριά, τα οποία θα εκτίθενται ως μουσιακό είδος στο κάθε λιμάνι. Πρέπει να πηγαίνουμε να δείξουμε στα παιδιά μας ότι υπάρχει και το ξυλινοσκάφος, υπάρχει η στολή του Δίτη που ήταν χειροκίνητη για να πάρει αέρα ο Σουγκαράς στην Κάλυμνο, να του δείξουμε πώς ψαρεύανε παλιά, αλλά όχι, επαναλαμβάνω, γιατί έχει ξεπεραστεί αυτό, με την κλασική έννοια ενός μουσείου, μιας προθήκης. Γι' αυτό σας είπα και στην αρχή, πρέπει να είναι ζωντανή η τέχνη. Αν τη βάλουμε στην προθήκη, τη χάσαμε.